Πάμε. Λοιπόν, παιδιά, θυμάστε την προηγούμενη φάρσα που μου κάνανε? Επειδή ο Γιάννης ο Μπερνής με κορόιδευε συνέχεια, τώρα ετοιμάζουμε καινούργια φάρσα. Εδώ με το που βγει από το πολυεθνικό τον περιμένει ένα μπουκάλι πορτοκαλάδα γεμάτο και ό,τι άλλο βρούμε να το πετάξουμε. Δεν ξέρω, κάτι θα βρούμε. Δεν γίνεται, τόσα περίπτερα υπάρχουν εδώ πέρα. Ζήσει. Για πες τι πάει και εσύ. Τι να πω, ρε παιδιά, καημένος ο Μπερνής. Σήμερα το πρωί έλεγε λόγια. Έλεγε λόγια, τώρα από τους Brotherhood θα τη φάει. Γιατί δεν έχει μπει στους Brotherhood. Και όποιος δεν μπαίνει Brotherhood την τρώει πάντα. Peace out. Σωστός. Περιμένουμε στο κολυμβητήριο, παιδιά, ώρα για να βγει. Παιδιά, σιγά σιγά το παιδί βγαίνει, θα γίνει χαμός. Έτσι πάει. Λοιπόν, μάγκες, έχω μείνει πίσω για κάνω το βίντεο και καλά μιλάω στο τηλέφωνο σε φάση. Τώρα περιμένω να του ρίξει ο Ζήσης τη φάση. Κατά τύχη θα ρίξει. Brotherhood! Μπερνής, τι λέει? Τι έγινε, ρε? Όλα καλά. Brotherhood, μουνιά. Έλα.